Ο αγώνας συνεχίζεται. Στο τέλος του 1903, αρχές 1904, έρχονται θελοντές από την ελεύθερη Ελλάδα. Αρχηγός ο καπετάν Βάρδας. Έρχεται ο Παύλος Μελάς, νεαρός ανθιπολοχαγός. Συντροφιά με τον Κώτα. Πηγαίνει από λιμέρι σε λιμέρι, τους εμψυχώνει και γυρνά στην Αθήνα. Ενημερώνει τις επιτροπές των εθελοντών. Μπαίνει επικεφαλής της Δυτικής Μακεδονίας με το ψευδόνυμο Μίκη Ζέζας και γράφει με σεμνότητα και αξιοπρέπεια. Αναλαμβάνω τον αγώνα με όλη μου την ψυχή και με την ιδέα ότι είμαι υποχρεωμένος να τον αναλάβω. Taman pali, cari pali, cari, more de canto. More 18 χρόνο. Ντύθηκα στα αρμάτα μου, τα αρμάτα μου, να μωρέ να πάω στο μωρέ να πάω στον πόλεμο. Τα πρωτοπαλίκαρα του αγώνα, καπετάν Γαρέφης, θρύλος των Σαρακατσάνων, Κώτας, Φούφας, Άγρας, σαν φτερωτοί θεοί γράφουν ένδοξες σελίδες στην ιστορία του τόπου. Ανάμεσά τους υψώνουν το ανάστημά τους οι δασκάλες. Κοπελίτσες των 18, 20, 25 χρονών που πάλευαν και έδωσαν την εθνική ανάταση και το μεγαλείο της ελληνικής φυλής στα Μακεδονόπουλα. Στην ιστορία έμεινε η Ηλέκτρα από την Κατερίνη, η θρυλική νεράιδα του Βάλτου. Η Κατερίνα Βαρελά που οι κομιτατζίδες τη σκότωσαν μέσα στο σπίτι της το 1906 τα Χριστούγεννα. αλλά και οι κληρικοί δεν έμειναν αμέτωχοι, αντιστέκονται στη σχηματική εξαρχία και στη Σλάβικη Εκκλησία.
Οι κομιταντζίδες τους κυνηγούν, τους σουβλίζουν μέσα στις εκκλησιές, τους σταυρώνουν στα πλατάνια και τους κρεμούν από τα καμπαναριά. Θρυλικές μορφές, ο Μητροπολίτης Γρεβενών Εμιλιανός, ο Παπατσάμις ο Μητροπολίτης Γερμανός Καραβαγγέλης. Άλλη μια μορφή που γίνε θρύλος του αγώνα ήταν ο υπηρώτης ανθιπολοχαγός Παύλος Μελάς. Επικεφαλής αντάρτικου σώματος, έδωσε σκληρή μάχη στα Κορέστια τον Οκτώβρη του 1904. Πηγαίνοντας στο χωριό Στάτιστα, με προδοσία των Βουλγάρων, ζώνουν οι Τούρκοι το χωριό και τον λαβώνουν θανάσιμα. Ο θάνατός του συγκλονίζει το Πανελλήνιο και τον μυρολογούν οι αητοράχες. 3 περδικούλες κάθονται στη Στάτιστα στη ράχη. Είχαν τα νύχια κόκκινα και τα φτερά βαμμένα. Είχαν και στα κεφάλια τους μαντίλια λερωμένα. Και ο αητός επέρασε και τις ιχνορωτούσε. «Πέρδικες περδικούλες μου, τι είστε συλλογισμένες?» Τον Παύλο τον βαρέσανε με προδοσιά και απάτη. Οι μάχες εξακολούθησαν μέχρι το 1909, οπότε ξεσπά το κίνημα των Νεοτούρκων που έβαλε τέρμα στο Μακεδονικό αγώνα. Οι μάχες όμως συνεχίστηκαν μέχρι το 1912, οπότε ξεσπούν οι Βαλκανικοί πόλεμοι. Πάλι οι Μακεδονομάχοι κατατάσσονται εθελοντές από όλη την Ελλάδα.